Λοιπόν, άκου. Όσο εμείς ήμασταν κλείσει ταυτόχρονα Discord, υπήρχε ένα thing που εάν το είχε ενεργοποιήσει αυτό ο καθηγητής, μπορούσε να σου ανοίξει το μικρόφωνο. Οπότε. Ναι, ισχύει. Ναι. Ω, μαλάκα, τι μου θυμίζει. Περίμενε, γιατί. Όσο ήμασταν στο μάθημα, κάποια στιγμή. Ωραία, παίζαμε, δεν ξέρω τι παίζαμε, Roblox ή κάτι. Και ο Μίγας ο φίλος μου, όταν παίζουμε τέτοια παιχνίδια, κάποιες φορές θυμώνει λιγάκι, λίγο παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε. Και ξέρεις, βρίζει λίγο παραπάνω τα θεία. Και. Και πέρα και από τα θεία, μπορεί να βρίζει και λίγο την καθηγήτρια η οποία ήταν μέσα. Και θυμάμαι ότι κάπως κάτι τον είχε ρωτήσει η καθηγήτρια, άνοιξε το μικρόφωνο, είπε ότι ήτανε, αλλά μετά ξέχασε να το κλείσει και άρχισε να φωνάζει. Λοιπόν, πες ότι είμαστε στο μάθημα τώρα. Γαμώ τα αρχίδια μου, γαμώ την Παναγία! Θα φάω τα αρχίδια μου! Μετά παίζει να κλασε κάτι, γαμώ το! Και όλο αυτό μετά συνειδητοποίησε ότι ήταν ανοιχτό το μικρόφωνο, μαλάκα. Δεν έχω ξαναγελάσει στη ζωή μου. Δεν έχω ξαναγελάσει στη ζωή μου τόσο πολύ, γιατί το realization του Μίγα μετά από αυτό. Ότι θα άκουσε μια ολόκληρη αίθουσα να λέει ότι θα φάει τα αρχίδια. Μαλάκα, ναι.